Γιάννη, να γίνει καθαρό. Το έχεις γράψει ειδικά για το Λάκη, έτσι. Θα φανεί. Εντάξει. Ωραία πρωτότυπη μουσική. Παρακαλώ. Λάκι, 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 σε μένα η Κατερίνα πέταξε το μπαλάκι. Να φτιάξω για σένα τραγούδι, να καεί εδώ στους Σπύρου σήμερα το πελεκούδι. Λάκι μου με τα ψηλά ρεβέρ, φούσκωσε η κυλίτσα σου από το πολύ το νερ. Και βρίζει η μαμά σου η Ελένη κάθε βράδυ που με περιμένει. Ό,τι δε σε προσέχω, δε σε προσέχω. Πρόσεχε ρε Λάκη τον εαυτό σου, σε λίγο δε θα τραγουδάς πια το παλτό σου. Και η Σάνη η Μπαλτζή δεν θα έχει ούτε για ταξί. Σε θυμάμαι να λουφάρεις την ΕΡΤ, ποτέ δεν ήσουν αγραμμένος στην Προσπέρτ. Κι είχες και φίλοι, είχαμε φίλοι τη Μελίνα Μερκούρη, που σε πιστεύτηκε πολύ κι ας είχες πάντα αυτή τη μούρη. Τραγούδια έγραψες πολλά και με το μάτι εσύ φτιάξατε το πουλσάρο. Ευτυχώς που το τραγούδισε ο Πάπα Κωνσταντίνου, γιατί εσύ θυμάμαι ήθελες την Ίνου. Λάκι μου από τότε που έφυγε η μητέρα μου, Λάκι μου, αυτό το λέω αλήθεια, το λέω αλήθεια αυτό το λέω. Από τότε που έφυγε η μητέρα μου, Λάκη, εσένα έχω για πατέρα μου και το παιδί σου είναι θείος μου και ο αδελφός σου αλαντάλλον. Όταν οι άλλοι Λάκη τραγουδούσανε πόσο λαμπράκι ζει, εσύ έκανες τραγούδια με τη Μαριανίνα Κρυεζή. Κι ήθελες να τα πει, θυμάμαι, μια τσικολελέτα. Ευτυχώς σε έκανα άνθρωπο η φίλη μου η Αρλέτα. Αφού δεν αντί να έρθει ένας δούλος να μου αλλάζει τα... Λυπάμαι το Σαββόπουλο που είπε το μπαλκόνι, πάντα εσύ τον έθαβες που σε έχει κάνει σκόνη. Κι ο φίλος μας ο Ντούμος, φίλος και του Μαλέλη, που δεν τρέπεται λίγο, εμένα πρώτα έδωσε το για να σε εκδικηθώ. Το πρόλαβες εσύ και έβαλες και ήχο, κι ας μην κατάλαβες ποτέ λέει ο στίχος. Ο Χατζηδάκης τυχερέ σου διήφθηνε κομμάτι στην Κέρκυρα στο φεστιβάλ που τραγούδησε Σιδέρι και μου λέγες ξεδιάντροπε πως την θες για τέρι. Λάκι, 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 με τη μεγάλη φούτα τόσο καιρό που δούλευες τα λεφτά σου πουτα, τα έκανες οικόπεδα, τα έκανες και σπίτια και τώρα τρέχεις σε περιοδίες τα κορίτσια που σε βλέπαν είναι τώρα θείες. Λάκη μου,
Να είσαι καλά, να γράφεις ωραία τραγούδια. Πολύ ωραία, γελάσαμε. Ναι, πολύ ναι. Ναι. Αγαπιώστε πολύ με τον Γιάννη. Εντάξει, δεν μπορεί να γελάσει κανείς όσο εσύ βλέπεις τον καθρέφτη. Καλώς ήρθες. Ναι, καλώς σε βρίσκω. Ωραίο το τραγούδι σου. Ναι. Ο στίχος είναι ακριβώς. Ναι. Η μουσική είναι... Πρωτότυπη. Πρωτότυπη, ακριβώς. Και το αυτό που κάνεις με το... από πού το κάνεις, δεν ξέρω. Όχι πάντως από εκεί που το κάνεις εσύ. Ωραίο επίπεδο, ρε, μπράβο, ρε. Μα... Εντάξει. Εντάξει, Γιάννη. Συγγνώμη, εγώ σας το είπα πριν. Μα, εσύ... Εγώ ήρθα εδώ, όλοι με τίμησαν, είπα τα καλύτερα λόγια. Και ο αδελφός μου και κουμπάρος μου, είδατε δηλαδή... Που έβαλα λάδι στο παιδί του και προσευχόμουνα να είναι καλός, να έχει σοφία. Δεν έχω. Όχι, για το παιδί σου είπα. Σπύρο, να πω κάτι. Λέ, ναι. Η μάνα του... Με κατηγόρησε ότι έκλεβα τα κοινόχρηστα. Ψέματα ήταν, ψέματα. Και ο Λάκης τι μου είπε. Λέω, συγγνώμη ρε Λάκη. Δεν έχω καταλάβει, γιατί ήρθε... Μου λέει, Γιάννη, εγώ δεν καίω τόσο καλοριφέρ. Λέω, κοιτάξτε, είναι αυτόνομη θέρμανση. Έρχεται ο άνθρωπος, θα μετράει. Δεν είναι το... Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Γιάννη μου, σε πάνω, δεν κλέβω. Έρχεται ο Λάκης και τι μου λέει. Άσε ρε, Γιάννη. Έχουμε κάνει και εμείς διαχείριση τάξης. Πάντα στα μνημόσυνα γελάνε οι άνθρωποι. Έλα, γεια, δίνετε. Αλήθεια. Έλα, φτάνει, δίνετε τώρα. Ναι, ωραία. Εντάξει, κάτσω εδώ στο πιάνο. Καλύτερος ήταν ο πιανίστας.